Πάμε. Δούλευε. Έτσι, μπράβο. Σέλα. Εδώ είναι. Κοιτάξτε, πάμε το ίδιο Τσινό. Πιάσε κέντρο και δούλευε. Πάμε το πόδι. Εκεί είσαι. Δούλευε. Όχι. Είναι πολλές. Πάμε. Επάνω. Εκεί είσαι. Πόδι. Ας του γωνία. Stop time. Ζηνό, λίγο τα πόδια. Έλα, για τα κέντρο. Εκεί είσαι, για αριστερό. Δωστό. Μπράβο. Μόνο direct, exit direct. Πάμε, για σε κεντρονί. Stop time. Πάμε λίγο. Ένα λεπτό. Πάμε, κέντρο και δούλευε. Χέρι πόδι. Τα αριστερό σου. Μπράβο! Ωραίος Πλέτη! Έλα ρε Πλέτη! Εσύ είναι ο αριστερό χέρι επάνω. Κόμε. 6. 7. Κάτσε στην γωνία, κάτσε πίσω. Κάτσε. Πάνω! Τέλος του αγώνα. Για τον επόμενο αγώνα οι αθλητές Κατσούλης, Λεωνίδας Καστελιώτης και ετοιμάζονται Παπαδόπουλος Γιάννης με τον αθλητή Γιαννό, Γεωργακόπουλος Παναγιώτης με τον τηλέμαχο Τρύπα και Τότρας Παναγιώτης με Γερούλη Γιάννη. Νικητής στο αγώνα, κόκκινη γωνία. Παρακαλώ τον κύριο Ακυρόπουλο να έρθει να κάνει την απονομή. Κύριε Κραγιονάκη,